κυκλοφορία του νέου μοντέλου iPhone 13 ήταν σίγουρα ένα γεγονός που πολλοί λάτρεις της Apple περίμεναν με ανυπομονησία. Ποιο ήταν όμως το πρώτο iPhone που κυκλοφόρησε ποτέ και πότε έγινε διαθέσιμο στην αγορά για πρώτη φορά? Σε αυτό το βίντεο θα δούμε την εξέλιξη των μοντέλων iPhone στην πάροδο των ετών, καθώς και τις αξιοσημείωτες αλλαγές που έγιναν με κάθε κυκλοφορία. Το ταξίδι του iPhone ξεκίνησε το 2007 και πιο συγκεκριμένα στις 29 Ιουνίου με το πρώτο μοντέλο iPhone που είχε συνολικό χώρο αποθήκευσης μόλις 16 GB. Πρόσφερε πρόσβαση στο διαδίκτυο με μια οθόνη 3,5 ιντσών και ζύγιζε μόλις 135 γραμμάρια. Το πρώτο iPhone της Apple μπορούσε να χειριστεί μόνο 128 MB μνήμης, ενώ διέθετε μια κάμερα 2 MP, η οποία ήταν αρκετά εξελιγμένη για την εποχή που κυκλοφόρησε. Περίπου ένα χρόνο αργότερα, στις 11 Ιουλίου 2008, η Apple κυκλοφόρησε το επόμενο μοντέλο iPhone, γνωστό ως iPhone 3G. Όσον αφορούσε τις εσωτερικές προδιαγραφές, το iPhone 3G δεν διέφερε πολύ από το αρχικό iPhone, ωστόσο διέθετε το App Store. Αυτό το iPhone πήρε το όνομά του λόγω της δυνατότητας συνδεσιμότητας 3G, που σήμαινε καλύτερη πρόσβαση στο διαδίκτυο. Το iPhone 3G ζύγιζε επίσης λιγότερο, στα 133 γραμμάρια, ενώ διέθετε και ελαφρώς καλύτερη ανάλυση οθόνης. Στις 19 Ιουνίου 2009 κυκλοφόρησε η τρίτη γενιά iPhone με το μοντέλο 3GS, το οποίο εισήγαγε την επιλογή αποθήκευσης 32 GB, διπλασιάζοντάς το από το πρώτο μοντέλο. Σαφώς, η εισαγωγή του App Store άλλαξε τα πράγματα πολύ γρήγορα. Με περισσότερες φωτογραφίες, μουσική και εφαρμογές, τα 16 GB απλώς δεν ήταν πλέον λειτουργικά και έπρεπε να αλλάξουν. Η κάμερα αναβαθμίστηκε επίσης στα 3 MP και προσθέθηκε η δυνατότητα εγγραφής βίντεο, με το μέγεθος και την ανάλυση της οθόνης ωστόσο να παραμένουν τα ίδια. Η Apple πρόσθεσε επίσης το χαρακτηριστικό Voice Control, έναν πρόγονο του Siri. Το επόμενο μοντέλο της Apple κυκλοφόρησε στις 24 Ιουνίου 2010 και το iPhone 4 ήταν το πρώτο iPhone που διέθετε και μπροστινή κάμερα. Δεδομένου ότι οι selfies έχουν κυριεύσει τον κόσμο, φαίνεται ότι η Apple έβλεπε αρκετά μπροστά. Το iPhone 4 διέθετε επίσης μια οθόνη Retina, μνήμη 512 MB και ήταν εξοπλισμένο για να χειρίζεται πολύ περισσότερα από το iPhone 3GS, το οποίο είχε μόλις 256 MB μνήμης. Υπήρχε μια σαφής εξέλιξη της τεχνολογίας, αλλά τα 32 GB εξακολουθούσαν να είναι ο μέγιστος χώρος αποθήκευσης του iPhone. Διέθετε επίσης κάμερα 5 MP με δυνατότητα εγγραφής βίντεο σε ποιότητα 720. Στις 14 Οκτωβρίου 2011 κυκλοφόρησε το iPhone 4S με μία από τις μεγαλύτερες διαφορές που είχε από το iPhone 4 να είναι η κάμερα, η οποία μετατράπηκε από 5 MP σε 8 και η εγγραφή βίντεο αναβαθμίστηκε στα 1080. Η Apple παρουσίασε επίσης την επιλογή αποθήκευσης 64 GB, αλλά κράτησε τη μνήμη στα 512 MB. Και φυσικά, η κυριότερη καινοτομία ήταν η ενσωμάτωση του φωνητικού βοηθού Siri. Η Apple πωλήσε 4 εκατομμύρια μονάδες iPhone 4S την πρώτη εβδομάδα κυκλοφορίας του. Το iPhone 5 κυκλοφόρησε στις 21 Σεπτεμβρίου 2012, με την Apple να πουλάει 5 εκατομμύρια μονάδες την πρώτη εβδομάδα που κυκλοφόρησε. Η κάμερα παρέμεινε η ίδια, αλλά η μνήμη αυξήθηκε σε έως και 1 GB. Το iPhone 5 είχε συνδεσιμότητα LTE, που σήμαινε διαδίκτυο παντού. Η Apple παρουσίασε επίσης τη θύρα Lightning με το iPhone 5 και για πρώτη φορά η οθόνη έγινε μεγαλύτερη, φτάνοντας στις 4 ίντσες. Σειρά έχουν τα μοντέλα iPhone 5S και iPhone 5C που κυκλοφόρησαν στις 20 Σεπτεμβρίου 2013. Μεταξύ του iPhone 5S και του iPhone 5C, η Apple πούλησε 9 εκατομμύρια μονάδες την πρώτη εβδομάδα κυκλοφορίας. Το iPhone 5C προοριζόταν να είναι ελαφρώς πιο προσιτό και είχε πλαστικό περίβλημα, ενώ ήταν διαθέσιμο σε 4 διαφορετικά χρώματα. Το iPhone 5S από την άλλη πλευρά διέθετε Touch ID, διπλό flash και βίντεο slow motion. Επιπλέον περιλάμβανε τον M7 Motion Co-Processor, ο οποίος άνοιξε μια νέα σφαίρα δυνατοτήτων και επίσης βοήθησε στην εξοικονόμηση της μπαταρίας. Επόμενα στη λίστα είναι τα iPhone 6 και 6 Plus που κυκλοφόρησαν στις 19 Σεπτεμβρίου 2014. Οι εσωτερικές προδιαγραφές του iPhone 6 ήταν παρόμοιες με αυτές του iPhone 5S. Η μεγαλύτερη διαφορά ήταν ότι διέθετε μια σημαντικά μεγαλύτερη οθόνη και είχε ένα ακόμα μεγαλύτερο μέγεθος με το μοντέλο 6 Plus. Η οθόνη Retina έγινε HD και η επιλογή να αποκτήσετε ένα iPhone με 128 GB αποθηκευτικού χώρου έγινε πλέον διαθέσιμη. Αλλά το μέγεθος της μνήμης ήταν το ίδιο και η κάμερα δεν πήρε αναβάθμιση σε megapixel. Το επόμενο έτος η εταιρεία κυκλοφόρησε τα iPhone 6s και 6s Plus στις 19 Σεπτεμβρίου 2015.
Τα μοντέλα 6S άλλαξαν τα πάντα αφού η Apple αναβάθμισε αρκετά το εσωτερικό τους. Η κάμερα πέρασε από τα 8 MB στα 12, η μνήμη διπλασιάστηκε από 1 GB σε 2 και έλαβαν αλουμίνιο 7000 για να μην αντιμετωπίζουν προβλήματα κάμψης. Τελευταίο αλλά όχι λιγότερο σημαντικό, εισήχθη το 3D Touch. Στις 31 Μαρτίου 2016 είχαμε την κυκλοφορία του iPhone SE, το οποίο συνδύαζε όλες τις εσωτερικές προδιαγραφές του iPhone 6S σε ένα μικρότερο μέγεθος και χωρίς 3D Touch. Το iPhone SE παρουσιάστηκε ως μια πιο προσιτή επιλογή που αγαπήθηκε πραγματικά από τους χρήστες. Λίγους μήνες αργότερα, στις 16 Σεπτεμβρίου 2016, κυκλοφόρησαν τα iPhone 7 και iPhone 7 Plus. Τα βασικά μοντέλα iPhone 7 και iPhone 7 Plus διαθέτουν πλέον 32 GB αποθηκευτικού χώρου και μπορούν να φτάσουν τα 256 GB. Το iPhone 7 Plus αποδείχθηκε πιο δημοφιλές από τα προηγούμενα μοντέλα Plus λόγω της νέας διπλής κάμεράς του που επέτρεψε σημαντική βελτίωση της δυνατότητας zoom και της λειτουργίας portrait. Ίσως το πιο αμφιλεγόμενο χαρακτηριστικό των iPhone 7 και 7 Plus ήταν αυτό που αφαίρεσε η Apple, δηλαδή την υποδοχή ακουστικών. Τα νέα iPhone έρχονται με EarPods που συνδέονται στη θύρα Lightning και προσαρμογέα για παραδοσιακά ακουστικά. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας στον κόσμο των iPhone με τα μοντέλα 8 και 8 Plus στις 22 Σεπτεμβρίου 2017. Τα iPhone 8 και 8 Plus μας παρουσίασαν την ασύρματη φόρτιση με το γυάλινο κάλυμα στο πίσω μέρος του iPhone. Η κάμερα διέθετε αναβαθμισμένα εργαλεία για την επεξεργασία και το φιλτράρισμα των εικόνων, ενώ η νέα οθόνη βελτίωσε την εμπειρία προβολής, μειώνοντας αυτόματα την έκθεση στο μπλε φως. Στις 3 Νοεμβρίου του ίδιου έτους έχουμε την κυκλοφορία ενός ακόμα μοντέλου, του iPhone X. Μιλώντας για φοβερές κάμερες, το iPhone X περιλάμβανε μια επιπλέον κάμερα μπροστά που επέτρεπε τη λήψη εκπληκτικών selfies σε λειτουργία πορτρέτου. Το iPhone X διέθετε επίσης μια οθόνη OLED για πρώτη φορά σε μέγεθος που έφτανε τις 5,6 ίντσες, προσφέροντας ακόμα καλύτερη ανάλυση. Ακόμα το μοντέλο X πρόσφερε δυνατότητα επαυξημένης πραγματικότητας. Στις 21 Σεπτεμβρίου 2018 κυκλοφορούν τα iPhone XS και XS Max που αποτελούσαν αναβαθμίσεις του προηγούμενου iPhone X. Οι οθόνες τους ήταν edge-to-edge και όλα φαίνονταν υπέροχα με την οθόνη Super Retina HD. Η μεγαλύτερη αναβάθμιση όμως ήταν το βιονικό chip A12 που αύξησε την επεξεργαστική ισχύ, μειώνοντας παράλληλα την αποστράγγιση της μπαταρίας. Στις 26 Οκτωβρίου 2018 κυκλοφορεί ένα ακόμα μοντέλο της σειράς X, το iPhone XR, που ήταν το φθηνότερο από τα νέα μοντέλα και μικρότερο σε μέγεθος από τα XS και XS Max. Η οθόνη δεν ήταν τόσο καθαρή όσο στα XS και XS Max, αλλά με την οθόνη Liquid Retina HD η διαφορά δεν ήταν πολύ αισθητή. Αυτό το μοντέλο είχε επίσης μπροστινή κάμερα και είχε περισσότερα χρώματα από το XS ή το XS Max. Την επόμενη χρονιά και συγκεκριμένα στις 20 Σεπτεμβρίου 2019, η Apple κυκλοφόρησε τα μοντέλα iPhone 11, 11 Pro και 11 Pro Max. Το iPhone 11 είναι το λιγότερο ακριβό από τη σειρά 11 της Apple, αλλά εξακολουθεί να έχει αρκετά νέα χαρακτηριστικά. Η συσκευή διέθετε Liquid Retina οθόνη 6,1 ιντσών και ερχόταν σε 6 χρώματα. Η πιο συναρπαστική προσθήκη είναι η δεύτερη κάμερα στο πίσω μέρος του και το γεγονός ότι προσφέρει ευρυγόνιους και εξαιρετικά ευρύς φακούς. Το 11 Pro είχε Super Retina XDR οθόνη 5,8 ιντσών που ήταν η πιο καθαρή της Apple μέχρι σήμερα. Αυτό το τηλέφωνο δεν είχε 2 αλλά 3 φακούς HDR 12 MP, προσφέροντας εξαιρετική εικόνα. Το μεγαλύτερο και ακριβότερο τηλέφωνο της Apple για το 2019 ήταν το iPhone 11 Pro Max. Στις 24 Απριλίου 2020 κυκλοφορεί το μοντέλο iPhone SE δεύτερης γενιάς. Το iPhone SE του 2020 είναι το δεύτερο στο είδος του και το αγάπησαν όσοι προτιμούσαν μικρότερα iPhone. Η δεύτερη γενιά SE προσφέρει πολλά από τα πιο ακριβά στοιχεία των iPhone της Apple, όπως ένα chip A13 Bionic, προηγμένο σύστημα κάμερας με λειτουργία Portrait και Depth Control. Προσέφερε επίσης βίντεο υψηλής ευκρίνειας, δυνατότητα ασύρματης φόρτισης και μεγάλη διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Τα μοντέλα iPhone 12 και 12 Pro κυκλοφόρησαν στις 23 Οκτωβρίου 2020, ενώ ένα μήνα αργότερα στις 13 Νοεμβρίου κυκλοφόρησαν τα μοντέλα iPhone 12 mini και iPhone 12 Pro Max. Αποτελούσαν το απάβγασμα των νέων τεχνολογιών, συμπεριλαμβάνοντας τις νέες μεγαλύτερες Super Retina XDR OLED οθόνες της Apple και βελτιώσεις της κάμερας. Μόλις πριν από μία εβδομάδα, στις 14 Σεπτεμβρίου 2021, η Apple παρουσίασε το τελευταίο της μοντέλο, το πολυαναμενόμενο iPhone 13.
Το νέο smartphone της εταιρείας έρχεται σε 4 διαφορετικές εκδόσεις, το iPhone 13, iPhone 13 mini, iPhone 13 Pro και iPhone 13 Pro Max. Έχουν τα ίδια μεγέθη οθόνης με τα περσινά μοντέλα, ενώ η μεγαλύτερη έκδοση διαθέτει οθόνη 6,7 ιντσών. Η Apple έβαλε επίσης μεγαλύτερη μπαταρία στα iPhone 13 και 13 mini, η οποία μπορεί να διαρκέσει έως και 1,5 ώρα περισσότερο από το iPhone 12. Κατά τα άλλα, το νέο iPhone 13 έχει κυρίως τον ίδιο σχεδιασμό με πέρυσι, με νέες μοναδικές κάμερες διατεταγμένες διαγώνια. Η μία κάμερα είναι ευρυγόνιος φακός 12 MP με μεγαλύτερο αισθητήρα που καταγράφει 50% περισσότερο φως, ενώ η άλλη περιλαμβάνει έναν εξαιρετικά ευρύ φακό. Ακόμα διαθέτουν ένα νέο chip σχεδιασμένο από την Apple, το οποίο η εταιρεία ονομάζει A15 Bionic. Όπως βλέπουμε λοιπόν, το iPhone έχει υποστεί πολλές αλλαγές, από μια συσκευή που χωρούσε μόλις 16 GB δεδομένων σε μια που διαθέτει κάμερα 1 TB all-in-one, χώρο εργασίας και κέντρο ψυχαγωγίας. Και όσο ο τομέας της τεχνολογίας εξελίσσεται, είναι σίγουρο ότι θα δούμε και νέα, ακόμα πιο εντυπωσιακά χαρακτηριστικά στα επόμενα μοντέλα.